Στην ουρολογική κλινική του Ιατρικού Κέντρου Αθηνών στο Μαρούσι και στο τμήμα της ανώδυνης και ανέμακτης επεμβατικής χειρουργικής που διευθύνω από δεκαετίας, έχουμε τη δυνατότητα να θεραπεύουμε την καλοήθη υπερτροφία του προστάτη με το σύστημα του Green Light Laser, του laser δηλαδή του πράσινου φωτός. Με το σύστημα αυτό έχουν θεραπευτεί πάνω από 1000 ασθενείς με άριστα αποτελέσματα, μειώνοντας το χειρουργικό χρόνο, ελαχιστοποιώντας το χρόνο παραμονής στο νοσοκομείο και εξασφαλίζοντας ανώδυνη και ανέμακτη μέθοδο προσέγγισης στον ασθενή. Παράλληλα με τη δυνατότητα της σύγχρονης τεχνολογίας έχουμε τη δυνατότητα να θεραπεύσουμε και άλλες παθήσεις, κακοήθειες του προστάτη, του νεφρού και του οροδόχου κίστεως με το σύστημα του Da Vinci, του ρομποτικό σύστημα Da Vinci, όπου δημιουργούμε νέο οροδοχοκίστη και την τοποθετούμε στη θέση της παλιάς οροδοχοκίστης προκειμένου ο ασθενής να αποφύγει τη μόνιμη αναπηρία.